Άνοιξες τα γράμματά μου, Κολιοπούστη, Τόλμησες να πειράξεις τα γράμματά μου, Θέλω να σε μάθω, ρε μαλάκα. Θέλω να σε καταλάβω. Να καταλάβω γιατί σου στρίβουν τα άντερα. Γιατί βογκάς τις νύχτες. Πες μου ποιο χέρι στις μοίρας στο χάρτη σκορπάει η μελάνη και σβήνει λιμάνι, σβήνει ρότα, φάρους κι ακτή. Και ποιας πηξίδας η μαύρη λεπίδα θα δείξει ελπίδα μιας άγνωστης γης προσμονή. Κεραυνός κι αστραπή ξαφνού στάνει ξέρω καλοκαίρι, κακιά η στιγμή, φίδι σκορπιός μαχαίρι στην καρδιά μου όρμησε να τη φαρμακώσει. Κεραυνό κι αστραπή ελπίζει πια η ζωή μας το θαύμα, άγγελο της χαράς και εκδικητή αντάμα τους ανθρώπους που χωρίσαν πάλι να ενώσει. Εγώ θα κοιμηθώ στο κρεβάτι και εσύ στο καναπέ. Άμα θέλω. Άμα θέλεις. Ήταν ένα μικρό καράβι, ήταν ένα μικρό καράβι που ήταν αταξιδευτό, που ήταν αταξιδευτό. Πολύ όμορφος. Στο παιδί τι έχεις πει? Δεν σε ρώτησε ποιος είναι? Ένας άνθρωπος. Το βλέμμα του είναι ίδιο με της Αντριάννας.
Αντώνια, έχω βράσει λίγα χόρτα και έχω τυράκι ντόπιο. Θες? Δεν θέλω τίποτα. Έλα. Κάτι έτσι λίγο για το κρασί. Πώς μπορείς κάθε βράδυ χωρίς τον Αντώνη? Συνήθεια. Ναι, αλλά θα μπορούσες να πηγαίνεις στο πάρκ και να βλεπόσαστε. Έστω και έτσι, δεν θα μπορούσες? Για ποιο λόγο? Και να νιώθεις κοντά του, για να είστε μαζί. Τι? Λέω τίποτα παράλογο? Δεν με ευχαριστεί να κάθομαι μόνη σε ένα μπαρ και να πίνω. Γιατί να πίνεις? Και γιατί μόνη σου? Τόσους φίλους έχετε. Πάρε και μια παρέα και πήγαινε. Είναι τόσο ωραία κοντά στη θάλασσα. Άμα θες, πάμε αύριο. Και τα παιδιά? Έχω τη γειτόνισσα, όποτε τη χρειαστώ έρχεται. Θες? Πώς δεν θέλω. Με τον Ανδρέα ερχόμασταν συχνά στο μπαρ του άντρα σου. Μόνο που τότε δεν σας ξέραμε. Καλά, η αλήθεια είναι ότι εγώ δεν πολύ πάω. Έχω λίγο ανθρωποφοβία. Που λέει και ο Αντώνης. Ναι. Όπου πάει ο πολύς ο κόσμος, εγώ τα αποφεύγω. Ναι. Αλλά έτσι τον αφήνεις πολύ μόνο. Και ίσως γι' αυτό και... Ναι. Τι ναι? Τον αφήνω. Θέλω να είμαι επιλογή του. Όχι δέσμευση. Το κινητό σου είναι αυτό? Ναι. Ναι. Αντώνη. Να σε δω. Δεν μπορώ. Εντάξει. Εντάξει, θα πάω εγώ στο μαγαζί. Μπορείς να οδηγήσεις μέχρι το σπίτι? Ναι. Ανά, η Τόνια είναι. Έλα. Μπορείς να κρατήσεις το Μανώλιο σου αύριο το πρωί? Και βέβαια μπορώ. Ευχαριστώ. Εσύ είσαι καλά. Πίνουμε την πορτοκαλάδα μας αμέσως, για να μην χάσει τη βιταμίνη της. Μανώλη, πήγαινε να ανοίξει τη μάνα σου.
αγάπη μου. Καλημέρα. Καλημέρα. Γεια, να σου πω. Ο Μανώλης κοιμήθηκε στο κρεβάτι μου. Εξελίξεις βλέπω. Πιαστό. Καλά. Πώς είσαι? Καλά. Πήγαινε, θα μείνω. Ωραία. Λοιπόν, αλλαγή φρουράς. Γεια σας, παιδάκια. Φιλάκι. Ναι, καλημέρα, Δημαρχείο. Λέγεται, παρακαλώ. Γεια σας, κύριε Λεούση. Καλημέρα, Κοντούλα. Καλημέρα, γιατρέ. Μια αίτηση θα μου δώσεις? Πείτε μου. Πώς από εδώ? Ήρθα να κάνω μια αίτηση και σε είδα απασχολημένη και με εξυπηρετεί Αρχοντούλα. Εντάξει. Ναι. Ναι, σας ακούω. Ναι. Ναι, μόλις βγει θα του πω να σας πάρει. Καλημέρα σας. Χάθηκες, δεν πήρες ένα τηλέφωνο? Πού να πάρω? Στο νοσοκομείο. Είχαμε πει ότι θα πάρω. Έπρεπε να το πούμε. Ξέρω εγώ. Μπορεί απλά να ήθελα να σε ακούσω. Ήθελες? Μπορεί, είπα. Γιατί δεν μου λες? Γιατί θέλω να το βρεις μόνη σου. Πού να το βρω? Ξέρω, εγώ ψάξα. Πού να ψάξω? Στον αέρα, στο χώμα, στη θάλασσα. Καλημέρα. Καλημέρα. Πως είναι καλά και να είναι χαρά. Θέλω να τους πεις, να τους πω ψέματα. Έχεις δυσέψει, αυτά που κάνω. Έχεις αρρωστήσει, αυτά που κάνω. Έχεις διαλύσει. Γιατί δεν ζωγραφίζεις? Έτσι. Τι έτσι? Σε κοφτεί. Ναι, με κόφτει. Μπα. Συγγνώμη. Για πιο απ' όλα? Για όλα. Γιατί? Μην πουτάνα. Αυτή! Ανδρέα, αυτή είναι πουτάνα. Μια τέτοια πουτάνα θέλω κι εγώ να μ' αγαπάει. Ας τα κάτω. Μια τέτοια θέλω, μαλάκα μου. Έλα, ας τα κάτω! Ξεκόλα, Ανδρέα. Ξεκόλα.
παπά το Μανώλη το λένε Αντώνη. Το δικό μου πώς το λένε? Ανδρέα. Και πότε θα έρθει? Μια μέρα. Έτσι ξαφνικά θα έρθει και θα πει «Γεια σας, ήρθα». Φά' το παγωτό σου. Τι έγινε, ρε, γιατί σταμάτησες? Το κολοτσίγαρο. Νιώθω ένα σφίξιμο. Δεν είναι τίποτα, τραβά συμπάς και ξεμουχλιάσεις. Μετά από εγχείρηση. Χορεύτριες, σηκωθείτε. Παπαρούνες, κουραστήκατε. Μας κράζουνε. Δεν πάνε να μας κράζουνε. Γεια μας. Που λες, είχα τότε μια καβασάκι. Την καβαλήσαμε τα δυο μας και είπαμε όπου μας πάει. Όλη την Πελοπόννησο κάναμε. Από πάνω ως κάτω. Γωνιά της δεν αφήσαμε. Δεν ήξερα ότι είναι τόσο όμορφη. Τα χωριά της, τα σπήλα, η φύση. Τρελαθήκαμε. Η Τόνια δεν χόρτανε να βγάζει φωτογραφίες. Σου τις έδειξε? Όχι. Έχει φοβερό ταλέντο. Καλά, τόσες ώρες που είστε μαζί. Τι λέτε, ρες? Μόνο για μένα μιλάτε. Μόνο. Τον Αύγουστο θα γίνει μια έκθεση φωτογραφίας στη χώρα. Και λέω να λάβω μέρος. Κάθε χρόνο τα ίδια λέει. Φέτος θα το κάνω. Και για να τελειώνω αυτό που λέγα, μετά την περιπλάνηση, καταλήξαμε εδώ, στα Κύθυρα. Είναι η γιαγιά μου από εδώ. Αυτό ήτανε. Την κοίταξα, με κοίταξε και είπαμε αυτός είναι ο τόπος για μας. Ωραία ιστορία. Σ' αρέσει? Ναι. Εδώ ο συνονόματός μου κάνει την ωραιότερη πίτσα των Βαλκανίων. Εσύ πώς βρέθηκες εδώ? Η ιστορία μου έχει πολλά κοινά σημεία με τη δική σας. Μόνο που δεν είχε το ίδιο τέλος. Μην τη ζορίζεις. Ο άνθρωπος πρέπει να βγάζει από μέσα του αυτά που τον βασανίζουν. Καλά, δεν είμαστε όλοι ίδιοι. Ο πόνος τρώει τα σωθικά όλων μας. Δεν κάνει διακρίσεις. Θες? Ναι. Σβήστε. Τραγούδι. Δεν θα πείτε το τραγούδι? Έλα να τελειώνουμε. Το τραγούδι. Να ζήσεις αλικάκι και χρόνια πολλά, μεγάλη να γίνεις τραγούδα με άσπρα μαλλιά.
Παντού να σκορπίζεις της γνώσης το φως και όλοι να λένε ένα μία σοφός. Μπράβο! Χιλιόχρονη, αγάπη μου. Να σε χαιρόμαστε. Χιλιόχρονη, αγάπη μου. Να τη χαιρόμαστε. Να τη χαιρόμαστε. Να τα μας. Ξανά. Να το πλήσω ένα λεπτό. Ναι. Τσακ. Έτοιμοι. Έλα μία. Ανδρέα μου, θυμάσαι που σχεδιάζαμε να ζήσουμε για πάντα στα Κύθυρα? Έκανα το όνειρό μας πραγματικότητα, μόνο που δεν είσαι μαζί μας. 3 χρόνια σου γράφω. 3 χρόνια εκλιπαρώ για μια σου λέξη. Για ένα σημείο ζωής. Τίποτα. Λες και δεν άνοιξες ποτέ κανένα μου γράμμα. Λες και δεν υπήρξα ποτέ στη ζωή σου. Πώς μπορείς να καταδικάσεις το παιδί σου σε ροφάνια? Μόνο και μόνο επειδή δεν βρήκα το κουράγιο να σου εξομολογηθώ τον βιασμό της ψυχής και του κορμιού μου. Πώς γίνεται να είσαι τόσο διοικητικός? Ναι. Ποιος? Ο Γιώργος. Λάθος. Τι εγώ? Εσύ γιατί? Ξέρω εγώ. Έτσι με έχουν μάθει να φταίω για όλα. Ποιοι? Παίρνα. Μήπως διακόπτω από κάτι? Όχι, όχι, παίρνα. Καθόμουν έξω στην δροσιά. Και έκλαιγες. Όχι ακριβώς. Περίπου. Μπορείς να συνεχίσεις. Δεν θα σε διακόψω. Κάθισε. Έγραφες γράμμα? Ναι, δηλαδή περίπου γράμμα. Δεν υπάρχει παραλήπτης. Μήπως είναι καιρός να αρχίσεις να επικοινωνείς και με τα εγκόσμια και να αφήσεις τους? Προσπαθώ. Θέλεις να πιεις κάτι? Μπα. Πώς και ήρθες? Ένιωσα πως δεν είσαι καλά και ήρθα. Αλήθεια το λες? Τι ψέματα. Οι γιατροί την έχουμε αυτή την ιδιότητα. Μυριζόμαστε τον ασθενή και σπέβδουμε. Μα δεν είμαι ασθενής. Είσαι όμως όμορφη. Τι κάνει η Λία? Πού την ξέρεις τη Λία? Πώς, δεν τη γνώρισα? Πότε? Η Λία μια χαρά είναι, Λία. Τι θα κάνεις άμα τύχει και ασθενήσουμε όλες μαζί? Έχω μάστερα ακριβώς σε αυτόν τον τομέα. Το φαντάστηκα. Εκείνο το κρασάκι που λέγαμε... Α, ναι, είδες. Το ξέχασα. Λευκό. Λευκό. Εδώ πάνω είναι πιο όμορφα. Ευχαριστώ. Χάρηκες που ήρθα? Έτσι μου φαίνεται. Έλα, Λία. Επίσκεψη. Δεν θα αργήσω. Κοιμήσου τότε. Ναι, εκεί περίπου. Έλα, γεια.
αρρώστησε και η Ηλία? Πάνω που λέγα ότι... Καλά, τι διάολο επιδημία έπεσε στο τσιρίγο. Έτσι φαίνεται. Ποια μέρα θες να πάμε σε ένα μαγαζί να φάμε και να ακούσουμε ζωντανή μουσική? Όποια θες. Αρκεί να είναι καλά και η Ηλία. Barlow, you okay? Chief, where's Conrad? How are we getting back, man? Got the roll. You got a roll? Νίσταξα. Τι θα γίνει? Πήγαινε να κοιμηθείς. Μόλις τελειώσει η ταινία θα τραβήξω την πόρτα και θα φύγω. Εντάξει. Καληνύχτα. Να μας ζήσει. Να μας ζήσει, να μας ζήσει. Σβήσε και τα φώτα φεύγοντας. Δεν μπορώ να πάω με άλλη γυναίκα γαμώτος, με έχεις ευλουχίσει. Συχαίνομαι. Δεν συχαίνομαι. Φύγε. Ψέματα. Είναι όλα ψέματα. Μπλόφαρε, σου λέω, μπλόφαρε. Ποιος μπλόφαρε? Καινούριο είναι αυτό. Ο Ανδρέας. Άναψε το φως. Άναψε το φως. Τι εννοείς όταν λες ότι ο Ανδρέας μπλόφαρε? Ότι την ζήλευε το ξέρουν και οι πέτρες. Ναι, παρακάτω. Και όλα εραστές έβλεπε μπροστά του. Της πέταξε το πρώτο όνομα που του ήρθε στο στόμα και εκείνη τα κακάρωσε από το φόβο της και δεν τα αρνήθηκε. Με δουλεύεις, Μαρίνο. Με δουλεύεις. Η ίδια η Άννα είπε πως τη βίασες. Το είπε. Αλλά γιατί, δεν κατάλαβες γιατί? Όχι. Για εξήγησέ μου εσύ που τα καταλαβαίνεις όλα. Για να με δικηθεί. Η Άννα πιστεύει πως έπιασε τον Ανδρέα και του είπα πως... Φτάνει! Δεν μπορώ να ακούω άλλες βλακίες. Αυτοί είναι βλάκες που διέλυσαν το γάμο τους. Εμείς γιατί να είμαστε τόσο χειροκόρια για να τους κάνουμε το χατηρί? Τι λες? Ωραίο. Πολύ ωραίο. Να πω ότι δεν σου πάει. Πολύ ωραίο. Λοιπόν, το πήρα και το φόρεσα ήδη. Ωραίο, ωραίο. Μια τσάντα μόνο να βάλω τα ρούχα. Ναι. Α, δεν σε ρώτησα, πόσο κάνει? Θα τα βρούμε. Τι θα βρούμε, βέβαια? Έλα, θα τα βρούμε. Θα στα δώσω στο τέλος του μήνα. Εντάξει. Μέχρι τότε μπορεί να έχει αλλάξει η τιμή. Έλα, άντε, φύγε τώρα. Σε ευχαριστώ. Γεια. Άννα, γεια σου, Λία. Πού πας? Κάτω στο καψάλι. Έχω ραντεβού με την Τόνια να παραλάβω τα παιδιά. Να σε πάω με το μηχανάκι. Να σου πω, να το πάρω εγώ. Βέβαια. Γιατί θέλω να πάρω ένα, θέλω να δω πώς πάει. Τι μωρέ. Δώσε μου. Ευχαριστώ. Ναι.
διορισμένη καθηγήτρια γυμναστικής και κάνω εδώ στα Κύθυρα το δυσπρόσιτο για 3 χρόνια. Το ποιο? Το δυσπρόσιτο. Το νησί αυτό ανοίξει στα δυσπρόσιτα. Άμπα. Να κάτι που δεν ήξερα. Είμαι ήδη 2 χρόνια και μου μένει άλλος ένας. Ωραία. Το χειμώνα γνώρισα τον Γιώργο και είπα φέτος το καλοκαίρι να περάσω τις διακοπές μου εδώ. Εννοείται. S'il vous plaît. Ah, merci, Voilà Florence. votre pot. Oui. Merci. Bon appétit. Merci. Et ta petite fille, elle est où? Avec Tonia? Ah, super. Régalez-vous. Merci. Αργήσαμε. Μην ανησυχείς. Τώρα τελευταία δεν είναι και πολύ σοή τα νεύρα μου και με το παραμικρό. Ο Γιώργος έχει συμπαθήσει πολύ. Κι εγώ. Είναι ανοιχτόκαρδος, έχει φοβερό χιούμορ. Μ' αρέσει αυτό. Δεν απαντάει. Έλα, Τόνια! Πού είσαστε? Α, οκ. Είμαστε στην κρεπερή του Έρικ. Με τη Λία. Έλα. Εντάξει. Έρχονται. Αυτό το νησί δεν θέλει άγχος. Ούτε κι εγώ το θέλω, αλλά είναι κάτι σαν απρόσκλητος επισκέπτης. Μου είπε ο Γιώργος πως έχασες τον άντρα σου. Έτσι ξαφνικά? Έτσι ξαφνικά. Εκεί που ήταν όλα μια χαρά. Άστο. Μην το σκέφτεσαι. Κοίταξε να δεις, με τις δουλειές της νύχτας δεν βγαίνει άκρη. Εγώ ξέρεις τι θέλω να ήμουν. Δημόσιος υπάλληλος. Καλά, και ποιος δεν είναι δημόσιος υπάλληλος, έτσι. Έλα, δεν πες το. Αλλά τι έλεγες πριν, ότι πρέπει να κάνεις φόνο. Για να... Ονειρεύομαι. Μπορώ να σου μιλήσω? Θες να κάτσουμε? Όχι, όχι, δεν υπάρχει λόγος. Θέλω να σου ζητήσω μια χάρη. Μπορείς να έρθεις για λίγο διάστημα να μείνεις στο σπίτι? Τι ρωτάς? Για πάντα. Να φροντίσεις τα παιδιά σου, θα λείπω εννοώ. Για να πας πού? Θέλω να φύγω μερικές μέρες. Για πού ρώτησα? Μπορείς? Μωρέ, εγώ τα πάντα μπορώ. Αυτό τώρα τι είναι, γυριστή? Ολόησια. Ας πούμε τώρα αυτά εδώ τα καραγκιόζάκια τι θέλουν να μας πούν? Σε σένα τίποτα. Μπα, γιατί λένε σε άλλους? Σε αυτούς που δεν αναρωτιούνται. Κακό είναι που προβληματίζομαι. Καθόλου. Θα σε παρακαλούσα όμως να κρατήσεις τον προβληματισμό για τον εαυτό σου. Τα γαλλικά που τα μάθες? Στις Ουρσουλίνες? Ρε, άντε και γάμε σου. Τώρα μιλάς σωστά. Εγώ δεν πρέπει να ξέρω που θα είσαι? Όχι βέβαια. Γιατί να ξέρεις? Κάτι να συμβεί, ξέρω εγώ. Γι' αυτό υπάρχουν τα κινητά. Για να σου πηδιέται τη γυναίκα και εσύ να νομίζεις πως έχει πάει για ψώνια. Σε αυτά... καθηγητής ο Μαρίνος. Θα σοβαρευτούμε.
Προσπαθώ να ξαναφτιάξω τη ζωή μου. Άννα μου, θέλω να και σου... να βρω τη δύναμη να απαγκιστρωθώ από το παρελθόν. Άννα μου, σε παρακαλώ, άκουσέ με. Δεν ξέρω πώς να το πω. Από τότε που έμαθα, ο Μαρίνος έφυγε από το σπίτι. Δεν μένουμε πια μαζί. Έμαθες? Έμαθα, μου είπαν... Ποιοι? Τι σημασία έχει. Είναι αλήθεια, Άννα? Τι θες να μάθεις? Ορκίζομαι στα δύο μου παιδιά πως ό,τι πούμε θα μείνει μεταξύ μας. Βασιλική, τι θες να μάθεις? Είναι αλήθεια. Ο Μαρίνος. Απάντησέ μου, σε παρακαλώ. Άννα, τον αγαπώ τόσο πολύ. Λέει πως ο Αντρέας απ' τη ζήλια του, λέει. Τον χρησιμοποίησε, έριξε άδεια για να πιάσει γεμάτα. Δεν μπορώ να τον πιστέψω, Άννα. Δεν μπορώ. Θέλω όμως. Στον Ανδρέα πήγες? Πώς είναι? Χλωμός, απόμακρος. Ψυχρός. Σε ρώτησε για μένα? Τίποτα? Ούτε για την Ανδριάννα? Εσύ είχες καμιά επαφή? Και τι θα γίνει? Τίποτα. Ανούλα μου, δεν έχω άλλον εκτός από σένα. Το ξέρω πως σου κάνω κακό που σκαλίζω τις πληγές σου. Όμως, σε παρακαλώ. Δεν ξέρω, είμαι σε απόγνωση. Εντάξει, μη μου πεις λεπτομέρειες. Πες μου μόνο κάτι. Τι να σου πω? Τι να σου πω, Βασιλική? Για κάτι που έχεις ήδη αποφασίσει. Όχι, δεν έχω αποφασίσει τίποτα. Αλήθεια. Πανέμορφο. Ευχαριστώ. Έλα, φέρτε. Το παιδί με την Τόνια. Άννα, μόλις ήρθα. Γεια, εγώ είμαι η Ατριάννα. Εγώ ποια είμαι, ξέρεις? Η αδερφή του μπαμπά μου. Και πώς με λένε? Βασιλική. Μπράβο. Όλα τα ξέρει η Ανδριάννα μου. Ο παπάς μου δεν είσαι? Όχι ακόμα. Πότε θα έρθει? Σε λίγο. Τόσο ή τόσο? Όχι και τόσο πολύ. Όχι και του χρόνου? Όχι βέβαια. Η μαμά λέει, μόλις φτάσω μέχρι εδώ. Αλήθεια λέει? Η μαμά λέει πάντα αλήθεια. Πες μου ποια δίνει μας τρίβει την πρίμνη, σε ποια μαύρα βράχια στις μοίρας τα δίχτυα οδηγεί. Κεραυνός
Ήλιος κι αστραπή ξαφνού στάνει ξερό καλοκαίρι. Η κακιά η στιγμή φίδι σκορπιός μαχαίρι. Στην καρδιά μου όρμησε να τη φαρμακοδώσει. Κεραυνό κι αστραπή ελπίζει πια η ζωή μας το θαύμα. Άγγελο της χαράς και εκδικητή αντάμα τους ανθρώπους που χωρίσαν πάλι να ενώσουν.